Θα ξεκινήσω αναγκαστικά, δεν γίνεται διαφορετικά, από αυτό το πρωτοφανές γεγονός για το οποίο ζήτησε και συγγνώμη από όλους τους φορείς. Πρόεδρε, προφανώς η ευθύνη δεν βαραίνει εσάς προσωπικά, βαραίνει όμως την κυβέρνηση και απευθύνουμε στους υπουργούς. Είναι μια εντελώς αντιθεσμική λειτουργία αυτή στην οποία υποχρέωσε το Κοινοβούλιο η κυβέρνηση. Στο όνομα κάποιων οροσίμων ζήτησε να μας πείτε και ποια είναι τα ορόσημα, δεν μας τα είπατε. Ποια είναι το ορόσημο του Ταμείου Ανάκαμψης που υποχρέωσαν να κάνουμε όλη αυτή την λειτουργία η οποία δεν αρμόζει σε μια κοινοβουλευτική δημοκρατία. Παράλληλη συνεδρίαση της διάσκεψης Προέδρων με ακρόαση για επιλογή Προέδρου Αρείου Πάγου, όπου θα εκφραστούμε και διαψήφου και την ίδια ώρα τα μισά μέλη της Επιτροπής και 3-4 ηγητές και ο ίδιος ο Πρόεδρος της Επιτροπής να απουσιάζουμε επιδεικτικά από μέσα, δηλαδή απρέπεια σε όλα τα επίπεδα. Γενικότερα, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να πω ότι η κυβέρνηση πρέπει να πάρει ένα μήνυμα σήμερα διαμέσου των Υπουργών, αλλά και διημών, ότι από την πλευρά μας δεν πρόκειται να δεχτούμε ξανά μια τέτοια λειτουργία. Θέλω να είμαι απολύτως σαφής. Έχει παραβιαστεί κάθε όριο ανοχής στο θέμα της ορθής λειτουργίας του Κοινοβουλίου και δεν είναι δευτερεύον, δεν είναι τυπικό ζήτημα, είναι ουσιαστικό. Γενικότερα η κυβέρνηση πρέπει να ελέγξει το πώς αντιμετωπίζει το Κοινοβούλιο, γιατί σήμερα το πρωί είχε και μια επίκαιρη ερώτηση και ο Υφυπουργός Ενέργειας, ο κύριος Τσάφος, κύριε Πρόεδρε, 10 αναπάντητες ερωτήσεις προς το Υπουργείο του ονόμασε επιστολές. Μου στέλνετε επιστολές, λέει. Οι επιστολές είναι ο κοινοβουλευτικός έλεγχος που προβλέπει ο κανονισμός και το Σύνταγμα. Δηλαδή, δεν είναι δευτερεύοντα ζητήματα αυτά, αντιλαμβάνεται ο καθένας τι λέμε. Ως παρεπόμενο αυτού του θέματος τώρα, γνωρίζουν σχεδόν όλοι οι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε, και εσείς προσωπικά, και ο κύριος Πετραλιάς, όχι τόσο ο κύριος Μαρκόπουλος που λειτουργούσε σε άλλη επιτροπή. Ο Υπουργός κύριος Πετραλιάς το γνωρίζει πολύ καλά. Εγώ από το καλοκαίρι του 23 που έχω οριστεί σαν εισηγητής κταίων οικονομικών από τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, του Νίκο Ανδρουλάκη, στα πλαίσια των κοινοβουλευτικών αρμοδιοτήτων μου, μεταξύ άλλων, και παραμένω, πάντα στην συνεδρίαση επί των άρθρων μιλούσα επί του πιεστηρίου κυριολεκτικά ως φυσική συνέχεια από τα εισερχόμενα που είχαμε από την ακρόαση φορέων, από την οποία δεν έφυγα ποτέ ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Σημείωνα, έκανε τις περισσότερες ερωτήσεις από όλους τους συναδέλφους, με θρησκευτική ευλάβεια τους άκουγα πάντα. Έκανα πάρα πολλές ερωτήσεις, όλες εκεί μέσα από την ακρόαση γεννιόταν, δεν τις είχα έτοιμες από νωρίτερα, και έκανα ένα πρώτο σχολιασμό, τοποθέτηση, γιατί τη θεωρώ μια κορυφαία στιγμή της νομοθετικής εργασίας που αφορά τη Βουλή, την ακρόαση φορέων. Είναι μια συνάντησή μας ζωντανή με την κοινωνία και τους εκπροσώπους της και έχουμε ιερή υποχρέωση να ακούμε και να αξιολογούμε αυτά που ακούμε. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να τα δεχόμαστε αυτά που μας λένε, προφανώς, έτσι. Σήμερα δυστυχώς είμαι υποχρεωμένος να πω, όπως είπα και στους ίδιους, ότι θα μελετήσω τα υπομνήματα και τα πρακτικά για να επανέλθω αναγκαστικά στη δεύτερη ανάγνωση για όσα θέλω από αυτό να απευθυνθώ. Έκανα όμως ένα ερώτημα και θέλω να απευθυνθώ στην κυβέρνηση. Άκουσα με ικανοποίηση ότι ο κύριος Πετραλιάς προσωπικά έχει ενεργοποιηθεί στο κρίσιμο θέμα της ασφάλειας της εναέρειας κυκλοφορίας, αλλά πραγματικά ανησύχησα. Όταν ο πρόεδρος, ο κύριος Ψαρός, είναι Ψαρός νομίζω το επίθετό του, των ελεκτών εναέρειας κυκλοφορίας, μας είπε ότι αυτά τα θέματα έχουν τεθεί δημόσια τουλάχιστον από το 2023. Πολύ αργή αντίδραση για ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, έτσι κι αλλιώς, γιατί αφορά ανθρώπινες ζωές, γιατί θα έπρεπε να έχουμε πολύ μεγαλύτερη ευαισθησία μετά όσα ζήσαμε με την τραγωδία των Τεμπών. Και ένας λόγος περισσότερος,
δεν είναι ο πρώτος. Ο πρώτος είναι οι ανθρώπινες ζωές φυσικά, όπως είπα. Ότι για την Ελλάδα η ασφάλεια των αερομεταφορών έχει νευραλγική θέση στην υπόθεση που λέγεται τουρισμός, έτσι. Και απόδημος ελληνισμός, αν θέλει. Είναι δύο κρίσιμες κατηγορίες και εμείς όλοι ταξιδεύουμε στο εσωτερικό βέβαια, αλλά υπάρχουν δύο κρίσιμες κατηγορίες για τις οποίες υπάρχει μια ιδιαίτερη σημασία στον τουρισμό, ιδιαίτερη ευαισθησία στο θέμα των αποδήμων. Έτσι λοιπόν, εγώ θέλω να παρακαλέσω, μιας και κατάλαβα ότι ο κ. Πετρελάς έχει εμπλακεί ενεργά, θα ήθελα να καλέσω και να τον παρακαλέσω στη συνεργασία με τον κύριο Δήμα να κάνουν τα δύνατα δυνατά, έτσι ώστε να μην υπάρξουν περαιτέρω καθυστερήσεις σε όσα τέθηκαν εδώ σαν αναγκαίοι εξυγχρονισμοί σε αυτό το τόσο κρίσιμο και νευραλγικό, πρώτα απ' όλα για ανθρώπινες ζωές, όπως είπα, ανεξαρτήτως χρώματος φυλής και από Δήμου ή κατοικούντος στο εσωτερικό. Προς Θεού δεν ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους, ούτε ξεχωρίζει η αξία της ζωής ανάλογα με την ιδιότητα. Λοιπόν, είναι πολύ ευαίσθητο το ζήτημα και θέλω να παρακαλέσω, κύριε Υπουργέ, ότι ακούσαμε τουλάχιστον, εν πάση περιπτώσει, αλλά και από το αρμό, από την κυβέρνηση, θα ήθελα κάποια να ακούσω γιατί υπήρξε όλη αυτή η ευελτηρία το προηγούμενο διάστημα. Τώρα, επί του νομοσχεδίου, θέλω να κάνω ένα σχόλιο, μία απάντηση να δώσω σε αυτά που υπόθηκαν από τον κύριο Πετραλά στη δευτερολογία του προχθές. Είπε και σωστά ότι απαντώντας αμυνόμενος στην κατηγορία που διατυπώθηκε ότι είναι προεκλογικό αυτό το ερανιστικό νομοσχέδιο, λοιπόν, είπε λοιπόν υπερασπιζόμενος στην κυβέρνηση ότι πρόκειται για μέτρα που κλιμακώθηκαν, άρχισαν να κλιμακώνονται απλώνονται μάλλον από καλύτερα από το Δεκέμβριο του 2025 που είχαν γίνει γνωστά τα πρώτα, μια σειρά επιδόματα και όλα αυτά, σωστό, μέτρα για την ενεργειακή κρίση, για τους ένστολους, μια σειρά μέτρα, εν πάση περιπτώσει, τα οποία έχουν ανακοινωθεί εδώ και καιρό. Καμία αντίρρηση από αυτόν, κύριε Υπουργέ. Ωστόσο, δεν είχαμε ακούσει κάτι, δηλαδή, τι θέση έχουν και τι εξυπηρετούν αυτές οι διακριτές συμπεριφορές του απέναντι στο προσωπικό της Προεδρίας της Δημοκρατίας και της Προεδρίας της Κυβέρνησης. Και τη μεν Προεδρία της Κυβέρνησης, κύριε Πρόεδρε, είναι ακουστολόγητο το μέτρο, γιατί δεν Προεδρία της Δημοκρατίας, αν τα γράφει σωστά το Γενικό Λογιστήριο του κράτους, τα επιδόματα αθροίζουν 10.000 αναεργαζόμενου κατά μέσο όρο στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Ποιος λόγος υπάρχει, έχουν μισθώνει δίκαιο αυτοί που δουλεύουν στην Προεδρία της Δημοκρατίας και δίνουμε επιδόματα 10.000 κατά μέσο όρο. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Γιατί όπως είχα πει και προχθές, όχι προχθές, χθες μάλλον, έχουμε χάσει και τις μέρες, με βάση τα γνωστά από τα μέσα ενημέρωσης ευλόγησον δέσποτα έπρεπε να το λέμε το νομοσχέδιο, αυτή είναι η πιο γνωστή διάταξη, αλλά είναι εξίσου αν όχι πιο ενδιαφέρουσες αυτές και πολλές άλλες που είπα, έτσι, όπως επίσης θέλω από τον κύριο Μαρκόπουλο, δεν είπε χθες, είπε πάρα πολλά για άλλα θέματα, απίθυνα ένα συγκεκριμένο ερώτημα, κύριε Υπουργέ, για το άρθρο 8. Θέλω να μας... Εμείς το έχουμε καταλάβει πολύ καλά. Είναι ένα προκλητικό δώρο που δίνεται στους ανθρώπους που είναι διαχειριστές αμοιβαίων. Ένα ακόμα δωράκι κάνετε. Αυτό. Περί αυτού πρόκειται. Επειδή όμως έχετε με ένα σύνθετο τρόπο γραμμένη τη διάταξη, που ο κοινός πολίτης δεν καταλαβαίνει τι ακριβώς λέει, θα ήθελα ούτε από την αιτιολογική προκύπτει, όπως διαβάσει την αιτιολογική μάλλον μπερδεύεται. Εμείς, εν πάση περιπτώσει, καταλάβαμε τι λέει η διάταξη, τη μελετήσαμε με τη δέουσα επιμέλεια και προσοχή. Θέλω να μας πείτε τι ακριβώς εξυπηρετεί, γιατί αυτό δεν έχει να κάνει με τίποτα από όλα αυτά που είπε ο κ. Πετρελάς. Αυτά που βάζω τώρα είναι εκτός πεδίου γνωστών μέτρων. Όπως επίσης δεν έχει να κάνει με κάτι υποχρεωτικό και δρομολογημένο, το ότι το υπερταμείο αναδεικνύεται σε κουμανταδόρο
όλων των δημόσιων υποθέσεων και μάλιστα με διαδικασίες που δεν ανταποκρίνονται ακριβώς στις προβλέψεις περί αναθέσεων μελετών και έργων, έτσι. Από την άλλη, βέβαια, παραμένει το αίτημά μας να κληθεί για ακρόαση στην Επιτροπή των Οικονομικών Υποθέσεων το Υπερταμείο, τόσο για το ζήτημα που προανέφερα, όσο και για πολλά άλλα πράγματα. Καθώς επίσης δεν εμπίπτει σε αυτή την κατηγορία, και με αυτό ολοκληρώνω, και το γεγονός ότι θεσπίζεται όλο αυτό το καθεστώς των επιπλέον αμοιβών έξω από αυτό που προβλέπουν οι συμβάσεις και οι σχετικοί νόμοι για τα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης, προκειμένου να ολοκληρωθούν εγκαίρως. Δεν μας λέει τίποτα αυτό. Γιατί άργησαν και πρέπει να πληρωθούν έτσι? Το γεγονός ότι θα πληρωθούν από το εθνικό σκέλος του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων μπορεί δημοσιονομικά να χαρακτηρίζεται ουδέτερο, αλλά δεν πάβει να είναι επώδυνο για τον κρατικό προϋπολογισμό. Πολύ πιο επώδυνο μάλιστα από το αν πληρωνόταν από ευρωπαϊκούς πόρους. Αν και για μας δεν υπάρχει διάκριση. Όταν ένα κράτος διαθέτει κάποιους πόρους, όσο πιο χρηστά και αποτελεσματικά τους διαθέτει για δράσεις και για έργα, τόσο καλύτερο είναι για το κοινό συμφέρον, το δημόσιο συμφέρον. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.